αρχιτέκτονας του γερμανικού θαύματος, ο Βίλφριντ Ερχάρτ, έλεγε ότι συμβιβασμός είναι η τέχνη να μοιράζει την πίτα σε τέτοια κομμάτια που ο καθένας να νομίζει ότι πήρε το καλύτερο, και μάλιστα αυτό όταν γίνεται μεταξύ φίλων. Αισθάνεται σήμερα ο ελληνικός λαός ότι είναι σε μια εταιρική σχέση στην Ευρωπαϊκή Ένωση στα πλαίσια της αλληλεγγύης και της αμοιβαίας κατανόησης, κυρία Πρόεδρε? Αισθάνεται ο ελληνικός λαός δικαιωμένος ή προδομένος όσοι πιστέψαμε στο ευρωπαϊκό όραμα, ώστε να ανήκουμε σε μια Ευρωπαϊκή Ένωση που ενιαία θα αντιμετωπίζει τα προβλήματα της κρίσης? Πιστεύουμε ή δεν πιστεύουμε ότι οι Ευρωπαίοι ηγέτες αποδείχθηκαν λίγοι απέναντι σε αυτή την κρίση, γιατί άφησαν το ευρώ εκτεθειμένο και δεν προχώρησαν την πολιτική ενοποίηση της Ευρώπης για να προστατεύσουν αυτό το εγχείρημα? Και έρχονται σήμερα, κυρία Πρόεδρε, να επιβάλλουν αβάστακτους όρους, ως αν να είναι η χώρα μας μια σχέση τοκογλύφων με κακοπληρωτές. Ο ελληνικός λαός από το 1825 δανειζότανε από τις διάφορες χώρες. Μπορεί να ισχυριστεί κανείς ότι καταχράστηκε έστω και μία δραχμή αυτών των χωρών και μας συμπεριφέρονται με αυτόν τον τρόπο? Μήπως αντί να μας μεταχειρίζονται με αυτόν τον τρόπο και να προσβάλλουν την αξιοπρέπεια αυτού του λαού, θα έπρεπε οι κύριοι αυτοί να αντιμετωπίσουν συνολικά το δημόσιο ευρωπαϊκό χρέος για να απαλλάξουν την Ευρώπη από αυτή την κρίση? Διότι η κρίση δεν είναι μόνο ελληνική, η κρίση είναι πρωτίστως ευρωπαϊκή. Και αν τολμήσουν αυτοί οι κύριοι να ανοίξουν την πόρτα του Ιαλοπολίου, θα αναλάβουν και τις ευθύνες για το τι θα συμβεί από τον ταύρο που ενδεχομένως θα μπει μέσα. Κυρία Πρόεδρε, με βαθύτατη έτσι ευθύνη απέναντι στις στιγμές, δεν μπορώ να δεχτώ αυτόν τον ομό εκβιασμό που εκπορεύεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εγώ λοιπόν, ως απλός πολίτης αυτής της χώρας, θέλω να ρωτήσω τους Ευρωπαίους ηγέτες, αυτό που θα αποφύγουμε σήμερα, εφόσον μας βάζουν το μαχαίρι στο λαιμό να ψηφίσουμε το περίφημο μνημόνιο, με το μεσοπρόθεσμο, αφού πουλήσουμε λοιπόν τη δημόσια περιουσία που μας ζητούν να την πουλήσουμε σε περίοδο ύφεσης, μπιλ παρά που λέει ο λαός, θα αποφύγουμε, μας διαβεβαιώνουν ότι θα αποφύγουμε το μοιραίο μετά από αυτή την εκποίηση της δημόσιας περιουσίας με αυτόν τον τρόπο που μας ζητούν? Δεν πιστεύω λοιπόν ότι αυτό το επιχείρημα έχει αξία να το παρακολουθήσει κανείς. Υπάρχει ένα άλλο ζήτημα που περιραίει στην αίθουσα, το ζήτημα του πατριωτισμού, πατριωτικό καθήκον, πατριωτισμός. Πατριώτες είμαστε όλοι. Πατριωτισμός όμως είναι η έκφραση εκείνων των πολιτικών που τόλμησαν να συγκρουστούν με τα συμφέροντα που λιμένονται αυτή τη χώρα, με τα συμφέροντα που δημιουργούν τη μεγάλη προκλητική φοροδιαφυγή, με τα συμφέροντα που συντηρούν την εισφοροδιαφυγή. Αυτός είναι ο πατριωτισμός. Και δεν συμφωνώ, αναγνωρίζω στον Ευάγγελο Βενιζέλο και στον Παντελή Οικονόμου ότι ανέλαβαν την πιο καυτή μεταπολεμική πατάτα. Δεν συμφωνώ όμως σε διαπιστώσεις, αυτό είναι άδικο. Άδικο είναι. Πώς θα αποκαταστήσουμε όμως τη συνείδηση του λαού το αίσθημα της κοινωνικής δικαιοσύνης, όταν αυτή τη στιγμή γνωρίζουμε ότι έφυγαν δισεκατομμύρια χρήματα στο εξωτερικό και δεν απαιτήσαμε από τον κύριο Προβόπουλο τα ονόματα αυτών των κυρίων, των μεγάλων πατριωτών, για να πούμε στον ελληνικό λαό ότι αυτά τα χρήματα ελέγχθηκε το πόθεν έσχες τους, για να αισθανθεί ότι πράγματι επιτέλους κάποια στιγμή θα πληρώσουν αυτοί που οφείλουν να πληρώσουν. Μιλάμε λοιπόν για αποκρατικοποιήσεις. Μάλιστα, να προχωρήσουμε και στις αποκρατικοποιήσεις. Αν και δεν συμφωνώ, κυρία Πρόεδρε, σε ό,τι αφορά τη ΔΕΗ, τα νερά, τον ΟΠΑΠ και τον ΕΛΤΑ. Αλλά ωστόσο ας δεχτώ ότι την άποψη αυτή μπορούν να μου πούν από την κυβέρνηση, η σημερινή και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, πόσα χρωστάει από ΦΠΑ η εταιρεία που ανέλαβε το αεροδρόμιο του Ελληνικού. Για να πούμε στους φίλους μας τους Γερμανούς ότι 500 περίπου εκατομμύρια ευρώ χρωστούν αυτοί οι κύριοι από το ΦΠΑ, που μας λένε να ιδιωτικοποιήσουμε όλη τη δημόσια περιουσία. Μπορούν λοιπόν να δώσουμε, είναι ανάγκη να δώσουμε συγκεκριμένες απαντήσεις. Υποσχέθηκε ο προκάτοχος του κυρίου Βενιζέλου
όταν αντιδράσαμε κάποιοι βουλευτές για τη διαγραφή των 24 δισεκατομμυρίων από τους φτωχούς εκείνους επιχειρηματίες, ότι θα δοθούν τα ονόματά τους στον ελληνικό λαό, να γνωρίζει ποιοι είναι αυτοί οι φτωχοί, των οποίων θα διαγράψουμε 24 δισεκατομμύρια. Δεν το πράξαμε. Ποιος είναι λοιπόν ο πατριωτισμός? Η ευθύνη που πρέπει να έχουμε απέναντι στον ελληνικό λαό, απέναντι σε αυτή την πρόκληση, ή να αφήνουμε να αιωρούνται σκιές εις βάρος του πολιτικού κόσμου? Και σε τελική ανάλυση, κυρία Πρόεδρε, δεν μπορεί επί δικαίας και αδίκης επί των 300 να πέφτουν οι κατάρες όλου του ελληνικού λαού. Ευθύνες έχουν αυτοί που διαχειρίστηκαν την τύχη της χώρας. Δεν έχουν ευθύνες οι βουλευτές που κλήθηκαν κάθε φορά, είτε από τη Νέα Δημοκρατία είτε από το ΠΑΣΟΚ, να στηρίξουν τις συγκεκριμένες επιλογές. Δεν έχει ευθύνη η δική μας κυβέρνηση, κυρία Πρόεδρε, γιατί άφησε στο απειρόβλητο εκείνους τους παράγοντες της Νέας Δημοκρατίας που διαχειρίστηκαν το πάρτι του φαρμάκου των 9 δισεκατομμυρίων του 9 και του 8. Πότε θα απολογηθούν αυτοί στον ελληνικό λαό, όταν εμείς τους αφήνουμε στο απειρόβλητο? Είναι λοιπόν ζητήματα για τα οποία καλούμεθα με συγκεκριμένο τρόπο να πούμε ορισμένα πράγματα. Και πρέπει να μας πούν και οι εταίροι μας, κυρία Πρόεδρε, πόσα δισεκατομμύρια λεφτά πλήρωσε ο ελληνικός λαός για αγορά όπλων. Είχαμε το ίδιο ποσοστό του ΑΕΠ με την Ολλανδία εμείς, κυρία Πρόεδρε, για να έρχονται τόσο ανώδυνα και ανέξοδα να μιλούν εναντίον του ελληνικού λαού? Μπορούν να μας πούν πώς μας ανάγκασαν να υπογράψουμε τη συμφωνία 2, τη συνθήκη 2 του Δουβλίνου, και έχουμε αυτή τη στιγμή εκατοντάδες χιλιάδες μετανάστες που αποσταθεροποιούν κοινωνικά και την ελληνική κοινωνία, και δεν τους επιτρέπουμε να φύγουν στο εξωτερικό, να πάνε στην Ευρώπη για να δούμε τι αξία έχει το βερίκοκο? Είναι λοιπόν ζητήματα για τα οποία καλούνται να απαντήσουν όλοι αυτοί οι κύριοι που σήμερα βάζουν το μαχαίρι στο λαιμό του ελληνικού λαού. Αντί λοιπόν να δώσουν ένα πρόγραμμα ικανό να βγάλει τη χώρα από αυτό το αδιέξοδο, για ποιοι κέρδισαν, κυρία Πρόεδρε, από την καταστροφή της ελληνικής βιομηχανίας? Πληρώστε, κύριε Κουρουμπλή, παρακαλώ. 10 βιομηχανίες μόνο ηλεκτρικών ειδών είχαμε στη δεκαετία του 80. Δεν έχουμε καμία. Η ελληνική φαρμακοβιομηχανία στη δεκαετία του 80... Ολοκληρώστε παρακαλώ, κύριε Κουρουμπλή. 80% της ελληνικής κατανάλωσης. Τώρα περιορίστηκε στο 13%. Τα πλούτη τους είναι τα ελλείμματα του ελληνικού λαού. Και ζητούν τώρα να καταθέσουμε την ψυχή μας, τις αξίες μας, τα όνειρά μας, τις ελπίδες μας, για να πούμε τι στον ελληνικό λαό και ιδιαίτερα στο 1 εκατομμύριο νέων, κυρία Πρόεδρε, που ζουν το μαρτύριο της ανεργίας, βιώνοντας μια παρατεταμένη εφηβεία, αναγκασμένοι να ζουν στο οικογενειακό περιβάλλον, χωρίς να τους δίνουμε τη δυνατότητα να πετάξουν με τα δικά τους τα φτερά. Σε αυτά τα ερωτήματα καλούμεθα ο καθένας να απαντήσει και να πάρει επάνω του τις ευθύνες. Πάνω από όλους μας, κυρία Πρόεδρε, είναι η πατρίδα και η κοινωνία. Και μετά έρχονται όλα τα υπόλοιπα. Και θα κλείσω, γιατί έρχεται στο νου με ένας στίχος ενός λευκάδιου ποιητή. Πάρε να σβόλο μήτρο και διώξε εκείνα τα σκυλιά που μου χαλούν το φύτρο. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Παναγιώτη Κουρουμπλή.